the Night. Η άλλη εκπομπή. Η άλλη διασκέδαση. Το Into the Night, στηρίζοντας πάντα τους νέους καλλιτέχνες, βρέθηκε σε ένα μοναδικό live του Χρήστου Γεωργοπέτρη και των Μουσικών του Δρόμου, που πραγματοποιήθηκε πρόσφατα στο Δον Κιχώτη. Εξαιρετικές φωνές, μια πολύ δεμένη μπάντα, αλλά και ένα άκρος νεανικό κλίμα, αποτέλεσαν τα συστατικά της επιτυχημένης αυτής συναυλίας. Χρήστος Γεωργοπέτρης και η μουσική του δρόμου σε ένα υπέροχο live εδώ στο Δον Κιχώτη. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα, γεια χαρά. Γεια χαρά σε όλους. Γεια σας. Γεια χαρά σε όλους. Είναι χοροδία. Χοροδία είναι. Γεια σας. Θέλεις να μας συστήσεις όλα τα μέλη του group? Βεβαίως. Από εδώ έχουμε τον Εουλιανό και τον Ευτύχη, όπου είναι οι καινούργοι και θα βγουν σε λίγο να πούνε ξένα κομμάτια. Ο Στέλιος Τηλιανίδης από τη Δράμα, που παίζει πλήκτρα. Ο Άνθιμος, μία από τις καλύτερες κιθάρες της Θεσσαλονίκης. Φήμες, φήμες. Ο Στέφανος Ματρακούχας, σταθερός μου συνεργάτης που έχουμε ηχογραφήσει τον πρώτο δίσκο και τον έχουμε στην άκρη. Και όλοι οι άλλοι είναι ένα σωρό φίλοι. Και ο Γιώργος Χατζηστυλιανός που κρύβεται εκεί πέρα και είναι στα φωνητικά από τη Χαλκιδική. Μάλιστα. Τελικά πόσοι είναι η μουσική του δρόμου? Πολύ. Είναι αυτοί όπου, όπως παίζουν σε μια μεγάλη συναυλία, έτσι ακριβώς παίζουν και στον δρόμο, αλλά είναι και όλοι αυτοί που βρίσκονται στον δρόμο μου και κάτι τέτοιες ευκαιρίες, όπως τα γενέθλιά μου, τους φωνάζω όλες και παίζουμε. Δηλαδή ο δρόμος είναι η πορεία, είναι αυτά τα άτομα που βρίσκεις στην πορεία όσο ψάχνεσαι μουσικά. Ο δρόμος είναι το όνειρο και η αγάπη για αυτό που κάνουμε και όλους αυτούς που βοηθάω και με βοηθάνε να ζήσουμε ένα σωρό ωραίες στιγμές, να γράψουμε τραγούδια. Ωραίες στιγμές όπως η σημερινή. Πες μας λίγο τις εντυπώσεις σου και για τα παιδιά αν θέλουν. Οι εντυπώσεις μου είναι καταπληκτικές, είναι τα ωραιότερά μου γενέθλια. Χρόνια σου πολλά και όλες, στα γενέθλιά σου, ό,τι επιθυμεί. Εύχομαι να κάνουμε άλλες τόσες και να το πάρουμε και σε άλλες πόλεις αυτό το πράγμα. Είναι πολύ ωραίο να είσαι με την παρέα σου συνέχεια και όλα αυτά τα παιδιά που έχουν έρθει από τόσες πόλεις. Πραγματικά είστε από πολλές πόλεις, έτσι, έχετε μαζευτεί πολλά. Ήρθαν από Κέρκυρα, ήρθαν από Λάρισα, ήρθαν από τη Δράμα, ήρθαν από την Κρήτη, ήρθαν από τη Χαλκιδική, ήρθαν από τον Εύρο. Θεσσαλονίκη. Από παντού. Από όλη την Ελλάδα, έτσι. Ήρθαν από παντού. Και ήρθαν και άτομα από γκρουπ πολύ γνωστά της πόλης. Όπως ο Κωστής από τις Δυτικές Συνοικίες, που μετά από 4 χρόνια ξαναβρισκόμαστε μαζί στην σκηνή. Στα σκαριά. Ένα δίσκο που λέγεται Διαμαρτυρία, είναι γέννημα θρέμα στίχων δικών μου, κάποιων μουσικών και του Στέφανου από τη Δράμα, όπου έχει μέσα και παιδικό θεατρικό και το τρέχουμε γενικώς, είναι ένα ωραίο πράγμα το οποίο οριμάζει σαν παιδί και που να είναι θα βγει. Άντε, για πότε το λέμε? Σε 1-2 χρόνια το πολύ. Σας το ευχόμαστε ολόψυχα να βγει και να σκίσει, να πάει πολύ καλά. Σας ευχαριστούμε που ήρθατε, αλλά ρωτήστε και τα παιδιά κάτι εδώ. Τα παιδιά εδώ να μας πούν τις εντυπώσεις τους από σήμερα. Πού θέλουν να φτάσουν, ίσως μέσα από τους μουσικούς του δρόμου. Παρακαλώ, κύριε. Παρακαλώ, βεβαίως. Πού θέλουμε να φτάσουμε? Δεν υπάρχει κάτι πέρα από το τώρα. Για μένα προσωπικά και πιστεύω και για τον Ηλιανό και για τα υπόλοιπα παιδιά, δεν υπάρχει κάτι πέρα από το τώρα. Υπάρχει το τώρα το οποίο είναι κάτι πολύ όμορφο. Δίπλα στο Χρήστο μαθαίνουμε, βλέπουμε, προχωράμε συνέχεια. Ελπίζουμε κάποια στιγμή αυτό που το μήνυμα που θέλει να περάσει ο Χρήστος χρόνια τώρα, το οποίο έχει περάσει ήδη σε εμάς και το οποίο με τη σειρά μας θέλουμε να περάσουμε εμείς, είναι ο κόσμος ο οποίος θα ασχοληθεί με αυτό το πράγμα, να το αγαπήσει αυτό το πράγμα και να το δείξει ότι το αγαπάει. Πάντως, αν κρίνουμε από το σημερινό live, ο κόσμος δείχνει να το αγάπησε πάρα πολύ, παιδιά.
Ευχόμαστε να έχετε οι επόμενες βραδιές σας να είναι πολύ επιτυχημένες όπως αυτή σήμερα. Και να είστε εκεί. Θα προσπαθήσουμε, τα καταδύναμε. Σας ευχαριστούμε για όλα. Να είστε καλά. Into the night. Η άλλη εκπομπή. Η άλλη διασκέδαση. Του, τον Χρήστο Γιώργο Πέτρη και τους μουσικούς συνδρόμους, αναλάβεις τον Δον Κιχώτη, ναι. Που ήσουν και εσύ. Παλιός φίλος συγκροτήματος και κυρίως φοβερός. Έχετε πολύ καλή σχέση. Εγώ έλα να ρίξουμε μια ματιά σε αυτό το live που είδαμε και εσένα εκεί, τραγούδησες. Ήταν χαρά μου στην πορεία... που βρέθηκα και εγώ σε ένα ωραίο live, έτσι, στον Δον Κιχώτη, έναν ωραίο χώρο. Mm-hmm. Ο οποίος είναι από τους μοναδικούς χώρους στη Θεσσαλονίκη που είναι κάτι τέτοιο. Εμένα τουλάχιστον είναι ο αγαπημένος μου. Ωραία, πάμε να το δούμε.